Γεια σας. Θα κάνουμε μία παρουσίαση εν είδη μαθήματος για το φαινόμενο της σύραγγας. Ουσιαστικά πρόκειται για ένα καθαρά κβαντομηχανικό φαινόμενο με πάρα πολύ ενδιαφέρουσες εφαρμογές και θα δούμε λίγο πώς η κβαντομηχανική μπορεί να χρησιμοποιηθεί συστηματικά για να κάνει προβλέψεις οι οποίες έρχονται, όπως θα δούμε, σε επαφή με την πραγματικότητα. Το setting για να μελετηθεί το φαινόμενο της σύραγγας είναι αυτό το σχήμα που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Πρόκειται για ένα δυναμικό το οποίο ξεκινά με ένα πεπερασμένο πλάτος και ένα συγκεκριμένο ύψος. Το ενδιαφέρον στοιχείο στην υπόθεση είναι ότι η αρχική ενέργεια του σωματιδίου, έτσι όπως έρχεται από την περιοχή Α και πάει να εισέλθει στην περιοχή Β, έχει ενέργεια μικρότερη του δυναμικού, επομένως η περιοχή Β για το σωματίδιο που έρχεται είναι μια κλασικά απαγορευμένη περιοχή. Σε ένα κλασικό σύμπαν το σωματίδιο θα έκανε μια ανάκρουση πάνω στο φράγμα δυναμικού που θα συναντήσει στο σημείο 0 και θα ακολουθούσε την πορεία προς την αριστερή κατεύθυνση σαν ανακλώμενη μικρή σφαίρα. Χάρη στις ιδιότητες που έχει η κβαντομηχανική, δηλαδή τον κυματικό χαρακτήρα που αποδίδεται στην ύλη, θα δούμε ότι το σωματίδιο δύναται να περάσει αυτό το φράγμα δυναμικού με την προϋπόθεση ότι αυτό έχει πεπερασμένο πλάτος, αυτό το D που βλέπετε εδώ. Θα δούμε δηλαδή ότι υπάρχει μια πεπερασμένη πιθανότητα το σωματίδιο να διέλθει αυτό το φράγμα και να περάσει στην περιοχή C και να συνεχίσει από εκεί και πέρα να κινείται ελεύθερα σαν επίπεδο κύμα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα γίνει αυτό το πράγμα. Αυτό που καλούμαστε να κάνουμε είναι να επιλύσουμε την εξίσωση του Schrödinger, η οποία θα περιγράψει προφανώς τη δυναμική, τη στατική βασικά δυναμική του κύματος. Δεν μας ενδιαφέρει η χρονική του εξέλιξη, γιατί όπως ξέρουμε σε κάθε περιοχή η επίλυση της Schrödinger θα δώσει στάσιμες καταστάσεις, επομένως η προσθήκη του εκθετικού παράγοντα που αφορά τη χρονική εξέλιξη είναι τετριμένη. Επομένως καλούμαστε να λύσουμε την χρονοανεξάρτητη εξίσωση Schrödinger στις τρεις αυτές περιοχές και κατόπιν να δούμε πώς θα συνδυάσουμε, πώς θα συνδέσουμε αυτές τις λύσεις στα σημεία όπου το δυναμικό είναι διαφορετικό. Αυτό που πρέπει λοιπόν να κάνουμε, αφού έχουμε επιλύσει τις εξισώσεις στις τρεις περιοχές και έχουμε βρει το γραμμικό συνδυασμό κατάλληλων δύο συναρτήσεων, είναι να πάμε να επιβάλλουμε τις συνθήκες συναρμογής στα σημεία 0 και D, που αυτό δεν μεταφράζεται σε τίποτα άλλο παρά στην εξίσωση της κυματοσυνάρτησης αριστερά και δεξιά, τη συνέχεια δηλαδή της κυματοσυνάρτησης αριστερά και δεξιά από το 0 και αριστερά και δεξιά από το D, και επίσης τη συνέχεια της πρώτης παραγόγου των δύο κυματοσυναρτήσεων, αριστερά και δεξιά του 0 και αριστερά και δεξιά του D. Ξεκινάμε λοιπόν ως εξής. Η χρονοανεξάρτητη εξίσωση Schrödinger έχει αυτή την πάρα πολύ γνωστή μορφή. Εδώ πέρα η Hamiltonian μεταβάλλεται από περιοχή σε περιοχή. Τι γράφουμε στην πιο γενική της έκφραση, σε μία διάσταση, έτσι. Εδώ είναι ο κινητικός όρος, εδώ το δυναμικό και εδώ είναι η αιωλική ενέργεια του σωματιδίου. Επομένως έχουμε μία εξίσωση ιδιοτιμών για το χαμιλτονιανό τελεστή και αναζητούμε εκείνες τις συναρτήσεις και τις αντίστοιχες ενέργειες που ικανοποιούν αυτή τη σχέση ιδιοτιμών, δηλαδή τις ίδιες συναρτήσεις και τις αντίστοιχες ιδιοτιμές. Σε μια πιο απλή μορφή, η οποία θα μας χρειαστεί, από εδώ θα ξεκινήσουμε, η διαφορική εξίσωση μπορεί να γραφτεί με αυτόν εδώ πέρα τον τρόπο. Τώρα, όπως είπαμε, αυτή εδώ πέρα η εξίσωση θα πρέπει να λυθεί στις τρεις διαφορετικές περιοχές. Πάμε να δούμε λοιπόν τι συμβαίνει στην πρώτη περιοχή, όπου το δυναμικό, όπως είδαμε, είναι 0. Η διαφορική εξίσωση του Schrödinger παίρνει αυτή την πάρα πολύ απλή μορφή. Βλέπουμε ότι αυτή εδώ πέρα η ποσότητα είναι θετική, επομένως μπορούμε να αντικαταστήσουμε όλη αυτή την ποσότητα με ένα k square
για να γίνουν πιο βολικές οι πράξεις μας. Βλέπουμε εδώ ότι αυτή η σχέση δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια διαφορική εξίσωση απλής αρμονικής ταλάντωσης, γραμμικής αρμονικής ταλάντωσης, με άγνωστη μεταβλητή την κυματοσυνάρτηση, έτσι, και με ανεξάρτητη μεταβλητή τη θέση του σωματιδίου. Η λύση αυτής της διαφορικής εξίσωσης είναι πάρα πολύ απλή να βρεθεί. Τη γράφουμε σε μορφή εκθετικών με I και όχι με ημίτονα και συνημίτονα, προκειμένου να αναδειχτεί η διαφορά αυτών των δύο όρων. Ο πρώτος όρος θα περιγράφει ένα κύμα το οποίο οδεύει προς τα δεξιά, άρα ουσιαστικά μπορεί να ταυτοποιηθεί με το εισερχόμενο κύμα. Ο δεύτερος όρος, γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί εδώ αν πολλαπλασιαστεί αυτός ο παράγοντας με τον χρονικό παράγοντα που θα φέρει τη χρονική εξέλιξη, θα περιγράφει ένα κύμα της μορφής A στη J χ μείον ωμέγα επί τάφ. Επομένως θα πρόκειται για ένα κύμα το οποίο οδεύει προς τα δεξιά. Το αντίθετο γίνεται με αυτό τον όρο, που το σχετικό πρόσημο του χρόνου και του χώρου θα είναι αλλαγμένο, θα είναι πλάς δηλαδή, και επομένως αυτός εδώ πέρα όρος θα περιγράφει το ανακλώμενο κύμα, δηλαδή το κύμα που οδεύει προς τα αριστερά στην περιοχή Α. Λίγο πιο δύσκολα είναι τα πράγματα στην περιοχή Β, όπου εδώ υπάρχει ένα σταθερό δυναμικό και επομένως καλούμαστε να γράψουμε την εξίσωση του Schrödinger σε αυτήν εδώ πέρα τη μορφή. Εδώ ορίζουμε το K'2, που προσοχή εδώ, όλη αυτή η ποσότητα είναι θετική, καθώς το δυναμικό, όπως είπαμε, όπως υποθέσαμε εξ αρχής, είναι μεγαλύτερο της ορικής ενέργειας του σωματιδίου, και άρα εδώ πέρα αυτή η διαφορική εξίσωση θα έχει λύσεις εκθετικά. Εκθετικά χωρίς I, έτσι. Δεν θα περιγράφεται εδώ πέρα ένα κύμα που διαδίδεται ελεύθερα, αλλά ένα κύμα που βρίσκεται σε μια κατάσταση η οποία βρίσκεται σε δέσμια συνθήκη. Η γενική λύση αυτής της διαφορικής εξίσωσης είναι προφανώς ένας γραμμικός συνδυασμός ενός εκθετικού με πλάς πρόσημο και ενός εκθετικού με μείον πρόσημο, και αυτή η λύση θα πρέπει να κρατηθεί ως έχει. Δεν υπάρχει κάτι που μπορούμε να επιβάλλουμε προς το παρόν ώστε να απαλείψουμε ή να ρυθμίσουμε τους δύο συντελεστές Β1 και Β2 με κάποια συσχέτιση μεταξύ τους. Θα δούμε πώς θα γίνει μετά όταν θα επιβληθούν οι συνθήκες συναρμογής. Στην περιοχή 3 συμβαίνει ό,τι ακριβώς και στην περιοχή A, στην περιοχή C συμβαίνει ό,τι ακριβώς και στην περιοχή A. Πάλι το δυναμικό είναι 0, επομένως η ίδια διαφορική εξίσωση ικανοποιείται, με τη μόνη διαφορά ότι εδώ δεν μπορεί να υπάρξει εκ των πραγμάτων κύμα που να οδεύει προς τα αριστερά. Ακριβώς γιατί έχουμε κάνει την υπόθεση ότι το σωματίδιο έρχεται από τα αριστερά προς τα δεξιά στην περιοχή Α, εισέρχεται στην περιοχή Β και από εκεί και πέρα ό,τι απομείνει θα εξέλθει στην περιοχή C και προφανώς θα συνεχίσει να κινείται προς τη δεξιά κατεύθυνση χωρίς να υπάρχει δυνατότητα αντιστροφής αυτής της πορείας του κύματος. Επομένως, ο συντελεστής εδώ που θα ήταν μπροστά από ένα εκθετικό της μορφής A στη μείον JK κάπα χ, δεν υπάρχει καν, για να διασφαλιστεί ακριβώς αυτή η συνθήκη. Αυτό είναι μια πάρα πολύ σημαντική απλοποίηση, διευκόλυνση, που θα μας επιτρέψει να προσδιορίσουμε τους συντελεστές A1, A2, Β1, Β2 και C. Πάμε λοιπόν τώρα σε αυτές τις λύσεις να επιβάλλουμε τις συνθήκες της συναρμογής για να δούμε πού θα καταλήξουμε και πώς θα προσδιορίσουμε τους συντελεστές που χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε λοιπόν να επιβάλλουμε συνέχεια της κυματοσυνάρτησης αλλά και της πρώτης παραγόγου στα σημεία όπου το δυναμικό έχει μία πεπερασμένη ασυνέχεια. Τα σημεία αυτά είναι τα σημεία 0 και D. Αυτές λοιπόν είναι οι εξισώσεις λοιπόν, θα πρέπει να πάρουν οι συνθήκες συναρμογής που πρέπει να επιβληθούν σε αυτές τις εξισώσεις είναι λοιπόν οι ακόλουθες. Στο σημείο 0 απαιτούμε συνέχεια της κυματοσυνάρτησης, δηλαδή λίγο αριστερά από το 0 και λίγο δεξιά από το 0, οι κυματοσυναρτήσεις που περιγράφουν
το σύστημα θέλουμε εκεί πάνω στο σημείο 0 να ταυτίζονται και άρα να υπάρχει συνέχεια. Αυτή η συνθήκη επιβαλλόμενη πάνω στις κυματοσυναρτήσεις ψ-A και ψ-B θα μας δώσει την εξίσωση αυτών των συντελεστών, όπως τετριμμένα μπορείτε να δείτε εδώ, όπου το άθροισμα των A1 και A2 θα ισούται με το άθροισμα των B1 και B2. Η δεύτερη συνθήκη είναι ουσιαστικά η συνέχεια της πρώτης παραγόγου των δύο κυματοσυναρτήσεων πάνω στο 0, η οποία θα δώσει τη συνθήκη 5 και ακολούθως μπορούμε να πάμε μετά να επιβάλλουμε τις συνθήκες συναρμογής στο σημείο D για τις κυματοσυναρτήσεις ψ-B και ψ-C, λίγο αριστερά του D και λίγο δεξιά του D. Πάνω ακριβώς στο D απαιτούμε την εξίσωση των δύο τιμών των δύο κυματοσυναρτήσεων, αυτών και των πρώτων παραγόγων τους. Έτσι λοιπόν η πρώτη συνθήκη θα μας πει ότι στο D, εδώ το έχουμε πει L, έχουμε αλλάξει το συμβολισμό, το D είναι αυτό εδώ, σημαίνει ότι αυτός ο συνδυασμός θα μας δώσει την τιμή του C, ενώ η συνθήκη για την πρώτη παράγωγη, για τη συνέχεια της πρώτης παραγωγού πάνω στο L, θα μας δώσει τη συνθήκη 7, όπως πολύ εύκολα μπορείτε να διαπιστώσετε. Έχουμε λοιπόν ένα σύνολο από 4 εξισώσεις με 5 τον αριθμό αγνώστους. Το A1, το A2, το B1, το B2 και το C. Ένα τέτοιο σύστημα δεν μπορεί να επιληθεί προφανώς μονοσήμαντα. Αυτό που θα πρέπει να γίνει, αν θέλουμε να έχουμε μία πλήρη λύση, είναι αφού προσδιοριστούν όλοι οι συντελεστές σε σχέση με έναν, ο οποίος θα παραμείνει απροσδιόριστος, εκείνος ο τελευταίος συντελεστής θα προσδιοριστεί με την απέτηση η κυματοσυνάρτηση σε όλο το φάσμα των τιμών του Χ να είναι κανονικοποιήσιμη και η πιθανότητα, δηλαδή το τετράγωνο της κυματοσυνάρτησης σε κάθε περιοχή, το άθροισμα όλων αυτών, να μας δώσει τη μονάδα. Αυτό δεν χρειάζεται να γίνει και θα εξηγήσουμε τους λόγους γιατί. Πάμε λοιπόν με την φιλοδοξία να προσδιορίσουμε τους 4 συντελεστές, έτσι, σε σχέση με ένα συντελεστή και θα δούμε τελικά πώς το πρόβλημα θα επιλυθεί. Τι θέλουμε λοιπόν να κάνουμε? Αυτό που θέλουμε να υπολογίσουμε τελικά είναι οι συντελεστές, κάποιοι συντελεστές οι οποίοι τελικά μας δίνουν την πιθανότητα το σωματίδιο που χτυπάει το φράγμα δυναμικού να ανακλαστεί και την πιθανότητα να διέλθει από την πίσω πλευρά του φράγματος δυναμικού κατά κάποιο τρόπο σαν να ανοίγει μια σύραγγα, αν θέλουμε να μείνουμε στην κλασική εικόνα. Επομένως, το πρώτο πράγμα που μας χρειάζεται εδώ, η πρώτη έννοια που χρειάζεται για να ορίσουμε αυτές τους συντελεστές είναι το ρεύμα πυκνότητας, που όπως ξέρουμε σε μια διάσταση δίνεται από την έκφραση αυτή την 8. Τι το θέλουμε αυτό? Ας δούμε καταρχήν τα ρεύματα που θα μας φανούν πάρα πολύ χρήσιμα. Το πρώτο ρεύμα πυκνότητας ουσιαστικά μας μιλάει για το ρεύμα που προσπίπτει ερχόμενο από τα αριστερά προς τα δεξιά στην περιοχή A και πάει να προσπέσει πάνω στο φράγμα δυναμικού. Αυτό είναι και το προσπίπτον κύμα και θα δίνεται από αυτήν εδώ πέρα την απλή έκφραση. Αυτή είναι η κυματοσυνάρτησή του. Για να βρούμε το αντίστοιχο ρεύμα πάμε και αντικαθιστούμε αυτήν εδώ την κυματοσυνάρτηση μέσα σε αυτή την έκφραση και μετά από πολύ τετριμμένες πράξεις παίρνουμε τελικά ότι το προσπίπτον ρεύμα δίνεται από αυτήν εδώ πέρα την έκφραση. Είναι λοιπόν ένα ρεύμα που κατευθύνεται προς τα δεξιά, προς τα θετικά χ, με έναν παράγοντα εδώ, ο οποίος είναι τίποτα άλλο παρά, δεν είναι τίποτα άλλο παρά το γινόμενο της πυκνότητας πιθανότητας του σωματιδίου επί την ταχύτητά του. Μας ενδιαφέρει επίσης το ρεύμα το οποίο θα ανακλαστεί και όπως είδαμε πριν θα έχει αυτήν εδώ την έκφραση, ουσιαστικά θα ταυτίζεται με το ρεύμα που οδεύει προς τα αριστερά στην περιοχή A και ανάλογα με το τι κάναμε πριν μπορούμε να αντικαταστήσουμε αυτή την έκφραση μέσα εδώ για να βρούμε το ανακλώμενο ρεύμα που όπως βλέπετε εδώ θα φέρει ένα μείον πρόσημο που καταδεικνύει προφανώς ότι το σώμα αυτό, το σωματίδιο αυτό, κυματοσυνάρτηση που περιγράφει την εξέλιξη αυτού του σωματιδίου
θα είναι ένα κύμα που οδεύει προς τα αριστερά ή ένα ρεύμα πυκνότητας, πιθανότητας, το οποίο οδεύει προς τα αριστερά εύλογα. Το τρίτο ρεύμα που μας ενδιαφέρει είναι το ρεύμα που τελικά στο τέλος της ημέρας θα έχει διέλθει από την περιοχή C και θα οδεύει προς τα δεξιά. Άρα ουσιαστικά χρειαζόμαστε αυτή την κυματοσυνάρτηση να την κάνουμε αντικατάσταση συν 8 για να πάρουμε με εντελώς αντίστοιχο τρόπο το ρεύμα πιθανότητας για το σωματίδιο όπως οδεύει στην περιοχή C. Τι τα θέλουμε λοιπόν αυτά τα ρεύματα? Τα θέλουμε προκειμένου να ορίσουμε τους συντελεστές ανάκλασης και διέλευσης, που ουσιαστικά δεν θα είναι τίποτα άλλο, άμα μιλάμε για ένα σωματίδιο, δεν θα ταυτίζονται παρά με την πιθανότητα ανάκλασης του σωματιδίου πάνω στο φράγμα δυναμικού και αντίστοιχα την πιθανότητα διέλευσης του σωματιδίου από το φράγμα δυναμικού και το πέρασμά του στην περιοχή C. Ο συντελεστής ανάκλασης ορίζεται με αυτόν εδώ πέρα τον λόγο, που είναι το μέτρο του διανύσματος του ανακλώμενου κύματος, του ρεύματος του ανακλώμενου ρεύματος, ως προς το εισερχόμενο ρεύμα. Με βάση αυτά που βρήκαμε πριν, αν κάνουμε τις αντικαταστάσεις, βλέπουμε ότι αυτός ο λόγος ουσιαστικά ταυτίζεται με τα δύο πλάτη αντίστοιχα του ανακλώμενου και του εισερχόμενου κύματος αυτά στο τετράγωνο. Άρα λοιπόν το πρόβλημα της έβρεσης του R ανάγεται στο να βρούμε τον λόγο ανάμεσα στους συντελεστές A2 και A1. Βλέπουμε λοιπόν ότι ενδεχομένως να μην χρειαστεί να προσδιοριστούν όλοι οι συντελεστές, παρά όλοι οι συντελεστές να εκφραστούν σε σχέση με το A1 και επομένως ο λόγος αυτός να αρκεί για τον προσδιορισμό του R. Επίσης, ο συντελεστής διέλευσης θα οριστεί με αντίστοιχο τρόπο ως ο λόγος του διερχόμενου ρεύματος ως προς το εισερχόμενο ρεύμα. Πάλι με αντικαταστάσεις όπως έχουμε δει, όπως είδαμε πριν, αφού έχουμε ήδη έτοιμα τα ρεύματα, απλά προσδιορίζουμε τα μέτρα τους και φτάνουμε στο συμπέρασμα ότι ο συντελεστής διέλευσης θα είναι ο λόγος των δύο πλατών διέλευσης και εισερχόμενου τα μέτρα του στο τετράγωνο. Αυτά τα πλάτη είναι μηγαδικοί αριθμοί, επομένως ενώ εδώ πέρα πρόκειται για μέτρο διανύσματος, εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε με το μέτρο αυτού εδώ του φανταστικού αριθμού στο τετράγωνο. Του μηγαδικού αριθμού στο τετράγωνο, των δύο μηγαδικών αριθμών αυτό στο τετράγωνο. Πάμε λοιπόν, ξαναγράφουμε αυτές εδώ πέρα τις συνθήκες συναρμογής, συνέχειας της σχηματοσυνάρτησης και της πρώτης παραγόγου στα δύο σημεία της ασυνέχειας, της πεπερασμένης ασυνέχειας του δυναμικού, προκειμένου να αρχίσουμε σιγά σιγά να προσδιορίζουμε τους συντελεστές που θέλουμε. Σημειωτέων ότι αυτό που χρειαζόμαστε να βρούμε είναι ο λόγος του α2 προς το α1 και επίσης ο λόγος του σε προς το α1. Αυτά επαρκούν προκειμένου να προσδιοριστούν πλήρως οι συντελεστές ανάκλασης και διέλευσης. Άρα λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις δύο εξισώσεις προκειμένου να απαλείψουμε τους συντελεστές β1 και β2, οι οποίοι δεν θα χρειαστούν πουθενά στους ορισμούς των συντελεστών διέλευσης και ανάκλασης. Άρα το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να ξεφορτωθούμε αυτούς τους δύο συντελεστές. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούμε τις δύο σχέσεις αυτές, προκειμένου να γράψουμε τα β1 και β2 συναρτήσει του συντελεστή C. Αυτό είναι πολύ εύκολο να γίνει, γιατί εδώ οι 6 και οι 7 αποτελούν ένα σύστημα δύο εξισώσεων με τρεις αγνώστους, επομένως οι δύο από αυτούς τους αγνώστους μπορούν να προσδιοριστούν σε σχέση με τον τρίτο. Αυτό λοιπόν κάνουμε, αν τις προσθέσουμε κατά μέλη, μπορούμε να δούμε ότι το β1 σχετίζεται με το C μέσω αυτού του συνδυασμού, ενώ αν τις αφαιρέσουμε κατά μέλη βλέπουμε ότι το β2 σχετίζεται με το C μέσω αυτού του συνδυασμού. Άρα λοιπόν με τα β1 και τα β2 προσδιορισμένα, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να αντικαταστήσουμε αυτές τις εκφράσεις στις αντίστοιχες των 4 και 5, προκειμένου να οδηγηθούμε σε ένα σύστημα εξισώσεων δύο εξισώσεων με αγνώστους τα A1, A2 και C.
και από εκεί να προσδιορίσουμε τον λόγο A2 προς A1 και C προς A1. Χρειαζόμαστε λοιπόν το άθροισμα του Β1 και Β2 και επίσης τη διαφορά τους για να πάμε να τα αντικαταστήσουμε στις σχέσεις 4 και 5 αντίστοιχα. Αν προσθέσουμε αυτές τις δύο καταμέλη μπορούμε να βρούμε ότι το Β1 και Β2 ισούται με αυτήν εδώ πέρα την έκφραση. Οι πράξεις είναι απλές, δεν είναι τετριμένες, θέλουν μια ιδιαίτερη προσοχή. Μπορεί κανείς να ελέγξει, και κάντε το, ότι η πρόσθεση αυτών των δύο μελών θα μας δώσει αυτήν εδώ πέρα την έκφραση για το άθροισμα των δύο συντελεστών Β1 και Β2. Με αντίστοιχο τρόπο, αν πάρουμε τη διαφορά αυτών των δύο συντελεστών, οδηγούμαστε σε μια παρόμοια έκφραση, μόνο που εδώ όπως βλέπουμε έχει αντικατασταθεί το υπερβολικό συνημήτωνο υπερβολικό ημίτονο και αντίστοιχα το υπερβολικό ημίτονο με υπερβολικό συνημήτωνο και υπάρχει και ένα μείον εξωτερικά. Αυτές λοιπόν τις δύο εκφράσεις τις κάνουμε plug στις εξισώσεις 4 και 5 και καταλήγουμε στις δύο αυτές εξισώσεις που όπως βλέπετε εμφανίζουν το συντελεστή, το λόγο των α2α1 και τον λόγο σε προς α1 σε ένα σύστημα δύο εξισώσεων με ουσιαστικά δύο αγνώστους, αυτούς τους δύο λόγους. Αυτοί είναι που θέλουμε να προσδιοριστούν πλήρως και αυτό το σύστημα μας επιτρέπει να το κάνουμε. Το πρώτο λοιπόν που μπορεί να γίνει είναι να προσθεθούν αυτές οι δύο εξισώσεις κατά μέλη, επομένως να απαλληφθούν τα A2 προς A1 και έτσι να έχουμε μια εξίσωση ως προς το σε προς A1. Κάνοντας προσεκτικά τις πράξεις, καταλήγουμε ότι ο λόγος των συντελεστών C προς A1 δίνεται από αυτήν εδώ πέρα την έκφραση. Αφαιρώντας κατά μέλη, τότε απαλλασσόμαστε από τις μονάδες εδώ και έχουμε μια σχέση ανάμεσα στο λόγο A2 προς A1 και τον λόγο σε προς A1, ο οποίος έχει ήδη προσδιοριστεί και επομένως με αντικατάσταση μπορούμε να έχουμε μια κλειστή έκφραση για τον λόγο A2 προς A1. Αν γίνουν προσεκτικά οι πράξεις και κάντε το, καταλήγουμε σε αυτήν εδώ την έκφραση. Το πρόβλημα μας έχει λυθεί ουσιαστικά. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να υψώσουμε αυτούς τους δύο λόγους στο τετράγωνο για να πάρουμε αντίστοιχα τους συντελεστές ανάκλασης και διέλευσης για το φαινόμενο σύραγγας. Αν το κάνουμε λοιπόν αυτό, θα καταλήξουμε ότι η συντελεστής ανάκλασης δίνεται από αυτήν εδώ την έκφραση και αυτή η έκφραση δεν είναι τίποτα άλλο παρά η πιθανότητα το εισερχόμενο σωματίδιο να ανακλαστεί από το φράγμα δυναμικού και έτσι να μην διέλθει. Ο συντελεστής αντίστοιχα διέλευσης θα δίνεται από αυτήν εδώ την έκφραση και όπως πολύ εύκολα μπορείτε να δείτε, αν προσθεθούν αυτές οι συντελεστές, βλέπετε ότι έχουν κοινό παρονομαστή, ενώ το άθροισμα των αριθμητών τους ταυτίζεται με τον παρονομαστή και έτσι πολύ εύκολα μπορείτε να δείτε ότι το άθροισμα των αρκετή μας κάνει μονάδα, πράγμα που ουσιαστικά επαληθεύει αυτό που λέγαμε αρχικά, ότι το συντελεστής ανάκλασης δεν δίνει παρά την πιθανότητα ανάκλασης και ο συντελεστής διέλευσης δεν δίνει παρά την πιθανότητα διέλευσης του σωματιδιού. Το σωματίδιο δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Είτε θα ανακλαστεί, είτε θα διέλθει το φράγμα δυναμικού. Επομένως, το άθροισμα αυτών των δύο πιθανότητων θα πρέπει να μας κάνει μονάδα. Μια χρήσιμη έκφραση την οποία θα εφαρμόσουμε όταν πάμε να κάνουμε μια απλή εφαρμογή, την εφαρμογή για την α, για την διάσπαση α, έρχεται άμα κάνουμε την υπόθεση ότι το συνδυασμός K'L είναι μεγάλος. Πρόκειται δηλαδή για μια υπόθεση η οποία τι λέει, μας λέει ότι το δυναμικό έχει μεγάλο πλάτος και μεγάλο ύψος. Αν αυτές οι δύο συνθήκες πληρούνται, τότε ο συντελεστής διέλευσης απλοποιείται σε αυτή την έκφραση. Αυτό μπορεί κανείς πολύ εύκολα να το κάνει, κάνοντας απλά την αντικατάσταση του υπερβολικού ημιτόνου, που είναι εκθετικό με συν πρόσημο και εκθετικό με μείον πρόσημο, λόγω του ότι ο συνδυασμός K'L είναι πολύ μεγάλος, επιβιώνει μόνο το εκθετικό με το συν πρόσημο, επομένως εδώ εύκολα μπορεί κανείς να οδηγηθεί με αυτή την προσέγγιση σε αυτήν εδώ πέρα τη σχέση, η οποία ουσιαστικά είναι μια σχέση που συναντάει κανείς στις περισσότερες εφαρμογές του φαινομένου σύραγγας. Πράγματι,
τα φράγματα δυναμικού στις πιο συνήθεις εφαρμογές είναι αρκετά μεγάλα, επομένως αυτή η προσέγγιση έχει νόημα. Πάμε λοιπόν να κάνουμε μια εφαρμογή αυτού του φαινομένου σύραγγας, η οποία ίσως να είναι και η πιο σημαντική εφαρμογή. Θέλουμε να δούμε σε πρώτη φάση, να ερμηνεύσουμε πώς ένας ραδιενεργός πυρήνας, μητρικός πυρήνας Χ, με έναν ατομικό αριθμό αρκετά μεγάλο προκειμένου να υποστηρίξει την διάσπαση αυτή, πώς διασπάται στο θυγατρικό πυρήνα με έναν ατομικό αριθμό μειωμένο κατά 2, δηλαδή τα δύο πρωτόνια φεύγουν, εξέρχονται και τα κουβαλάει μαζί του το εκπεμπόμενο σωματίδιο α, ο πυρήνας ηλίου, και ο μαζικός του αριθμός μειώνεται κατά 4, γιατί το σωματίδιο α θα φέρει μαζί του άλλα δύο νετρόνια, επομένως ο μαζικός του αριθμός εδώ θα είναι 4, τα δύο πρωτόνια που πήρε από τον μητρικό πυρήνα συν τα δύο πρωτόνια θα έχουν ένα τέτοιο μαζικό αριθμό. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς το φαινόμενο της σύραγγας μπορεί να έρθει και να ερμηνεύσει και να δώσει μια ποσοτική εξήγηση για το φαινόμενο σύραγγας. Προφανώς αυτό που ξέρουμε είναι ότι στον κλασικό κόσμο αυτή η διάσπαση δεν μπορεί να γίνει. Η διάσπαση α είναι ένα αμιγώς κβαντομηχανικό φαινόμενο, και αυτό γιατί? Το σωματίδιο α βρίσκεται εγκλωβισμένο μέσα στον πυρήνα σε ένα αρχικό δυναμικό -v0. Κάτω από την επίδραση της ισχυρής αλληλεπίδρασης ανάμεσα στο σωματίδιο α και τα υπόλοιπα σωματίδια του πυρήνα, τα υπόλοιπα νουκλεόνια του αρχικού μας πυρήνα, το σωματίδιο έχει το σωματίδιο α έχει μια πάρα πολύ μεγάλη έλξη και συναντάει μπροστά του ένα δυναμικό, το οποίο για να υπερβεί θα πρέπει ουσιαστικά να ανοίξει μια σύραγγα μέσα εδώ. Έξω από τον πυρήνα, και αν υποθέσουμε ότι το σωματίδιο α έχει εξέλθει από αυτόν, τότε η μόνη αλληλεπίδραση που θα βλέπει θα είναι η ηλεκτροστατική Coulomb, που είναι πλέον μια αλληλεπίδραση αποστική. Εδώ λοιπόν κυριαρχεί η ισχυρή αλληλεπίδραση, και έξω από τον πυρήνα, όταν το σωμάτιο α έχει ήδη φύγει, επικρατεί μόνο η αλληλεπίδραση Coulomb. Αυτή είναι μια απλοποίηση αυτού του συνδυασμού των δύο δυναμικών, της ισχυρής αλληλεπίδρασης μέσα στον πυρήνα και της ηλεκτρομαγνητικής, της ηλεκτροστατικής εκτός του πυρήνα, και επομένως το σωματίδιο, υποθέτοντας ότι προφανώς έχει μια ενέργεια μικρότερη από την ακραία στάθμη του δυναμικού, θα πρέπει αναγκαστικά να ανοίξει σύραγγα και θα πρέπει εμείς να χρησιμοποιήσουμε τον συντελεστή διέλευσης για να δούμε ποια είναι η πρόβλεψη που κάνει η κβαντομηχανική θεωρία. Εδώ έχουμε την εξής ιδιαιτερότητα, θα προσέξατε, ότι εδώ το φράγμα δυναμικού, εντός του οποίου καλείται το σωματίδιο να ανοίξει σύραγγα, δεν είναι σταθερό στην περιοχή από R μέχρι R τόνος. Το R τόνος είναι το σημείο όπου πλέον από εκεί και ύστερα το σωματίδιο μπορεί να κινηθεί ως κλασικό σωματίδιο, έτσι. Αυτή λοιπόν η ιδιότητα μας αναγκάζει να τροποποιήσουμε λίγο την έκφραση που είχαμε πριν, ώστε να πάρουμε, αντί για τον όρο K'(L), εδώ θεωρείται ότι το K' είναι σταθερά, ακριβώς γιατί το K' μας δίνεται σαν έχει μέσα του τη διαφορά ανάμεσα στο δυναμικό, στο φράγμα δυναμικού και την αρχική ενέργεια του σωματιδίου. Ακριβώς όμως επειδή η δυναμική ενέργεια του σωματιδίου μέσα στο τάνελ μεταβάλλεται, το ίδιο το K' δεν είναι σταθερό. Αυτό λοιπόν που κάνουμε είναι να πάρουμε το average
αυτής της ποσότητας πάνω σε όλο το πλάτος του δυναμικού και έτσι να έχουμε μια καλύτερη έκφραση. Καταλήγουμε λοιπόν σε αυτήν εδώ την έκφραση. Όπως βλέπετε εδώ, αυτό που έχει γίνει είναι το πλάτος του δυναμικού ξεκινάει από το R μέχρι το R', άρα εκεί θα γίνει η ολοκλήρωση. Αντί να έχουμε τον όρο K'L, αντικαθιστούμε την τιμή του K, μόνο που παίρνουμε αυτή την τιμή σε κάθε διαφορετικό dr μέσα στο διάστημα που έχουμε, που βρίσκεται το tunnel, και ουσιαστικά προσθέτουμε όλες τις συνειφορές. Αυτό δεν μας δίνει τίποτα άλλο παρά την ολοκλήρωση και αυτή είναι η τελική έκφραση που μας δίνει την πιθανότητα το σωματίδιο α, όταν θα έρθει σε επαφή με το τείχομα του πυρήνα, μας δίνει την πιθανότητα να βγει από τον πυρήνα, να ανοίξει τούνελ κατά κάποιο τρόπο και να βγει από την άλλη μεριά του δυναμικού και έτσι να αποχωριστεί το σωματίδιο α από τον πυρήνα. Από αυτή τη σχέση και με δεδομένη την ακτίνα του πυρήνα και την ταχύτητα του σωματιδίου α μέσα στον πυρήνα, μπορεί εύκολα να προσδιοριστεί ο χρόνος ζωής του αρχικού μας, του μητρικού μας πυρήνα, πριν υποστεί τη διάσπαση α. Τα πάντα είναι γνωστά, εκτελούμε την ολοκλήρωση, βρίσκουμε τον συντελεστή διέλευσης και από εκεί πάρα πολύ εύκολα το αφήνω σε εσάς να δείτε πώς μπορεί να προκύψει ο χρόνος ζωής για έναν τέτοιο ραδιενεργό πυρήνα που αφορά τη διάσπαση α. Προφανώς εδώ θα μπορούσε, κάλλιστα θα μπορούσαμε να κάνουμε την αντίστροφη διαδικασία, δηλαδή ένα σωματίδιο α να συναντήσει έναν αρχικό πυρήνα και να εισέλθει μέσα του, διανύοντας το φράγμα δυναμικού, κατά κάποιο τρόπο ακολουθώντας την αντίθετη πορεία από δεξιά προς τα αριστερά, προκειμένου να ερμηνευτεί με τον ίδιο ακριβώς τρόπο το φαινόμενο της σύνδεξης, της πυρηνικής σύνδεξης. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό φαινόμενο, χάρη σε αυτό είμαστε εδώ και μιλάμε αυτή τη στιγμή, χάρη σε αυτό το φαινόμενο ο ήλιος καταφέρνει να ακτινοβολεί. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι το φαινόμενο της σύρακας έχει πλήθος από εφαρμογές και είναι ενδεικτικό της ισχύως της κβαντικής θεωρίας και του πόσο σημαντική είναι η κβαντική θεωρία για να ερμηνεύσει φαινόμενα μεταξύ των οποίων είναι και η ίδια η δική μας ύπαρξη. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμο όλο αυτό και να διευκολύνει τη μελέτη σας στο μάθημα της κβαντομηχανικής.